Εάν σου έλεγα ότι μπορείς να έχεις ένα συνεργάτη που σου γράφει email, σχεδιάζει επιχειρηματικά πλάνα, λύνει νομικά θέματα και δουλεύει 24 ώρες την ημέρα, χωρίς μισθό, άδεια ή παράπονα, θα το πίστευες? Φυσικά και δεν μιλάω για άνθρωπο, μιλάω για το πιο υποτιμημένο future του ChatGPT, τα custom GPTs. Και πρόσεξε, δεν είναι μία ακόμα λειτουργία, είναι προσωπικά εκπαιδευμένα AI, προσαρμοσμένα πάνω σου και στις ανάγκες σου. Πώς το στείνεις? Μπαίνεις στο Explore GPTs, πατάς Create και ξεκινάς το Customization. Εκεί ρυθμίζεις 3 βασικά πράγματα. Πρώτον, το ρόλο. Τι είναι αυτό το AI, πού θα σε βοηθήσει? Είσαι marketing manager σε εταιρεία που πουλάει γιαούρτια. 2. Τόνος και προσωπικότητα. Πώς μιλάει? Είναι φιλικό, αυστηρό, επαγγελματικό. Και τρίτο, η μνήμη, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Του δίνεις πληροφορίες για το τι έχει ήδη μάθει για εσένα. Εάν έχεις ενεργοποιήσει και τη λειτουργία μνήμης, τότε αποθηκεύει context και από τις προηγούμενες συνομιλίες. Παραδείγματα από custom GPTs που έχουμε φτιάξει στην BLV, AI πολιτής. Γράφει personalized follow-up emails. Ξέρει τι προϊόν έχει αγοράσει και κάνει προτάσεις upsell. Απαντάει παράπονα πελατών. Είναι το σύγχρονο κουτί παραπώνων. Legal translator. Εξηγεί συμβάσεις και ρήτρες σε πολύ απλή γλώσσα. Μεταφράζει νομικούς όρους στα ελληνικά. Δεν δίνει νομικές συμβουλές, αλλά σε βοηθάει να κατανοήσει το περιεχόμενο. Content Manager. Σκανάρει το content σου από προηγούμενες αναρτήσεις, προτείνει topics και hooks που ταιριάζουν στο ύφος σου, βγάζει ιδέες για περιεχόμενο για έναν ολόκληρο μήνα. Και το καλύτερο όλων αυτών είναι ότι δεν χρειάζεται να ξέρεις κώδικα. Κυριολεκτικά, απαντάς σε μερικές ερωτήσεις και έχεις το δικό σου AI. Σαν να έχεις φτιάξει έναν virtual συνεργάτη, ο οποίος δουλεύει αποκλειστικά για σένα. Στείλε μήνυμα AI στην BLV και θα κατευθύνουμε κατάλληλα.